πιστεύω στην μητρική το 2.12, θα γυρίσουν και θα έρθουν το δημόσιο χαρακτήρα τους. Τώρα, η εταιρεία αυτή, η θυγατρική, δεν έχει μόνο σκοπό να μεταδίδει κανάλια που έχουν δημόσιο σκοπό, ας το πούμε έτσι, όπως είναι το πρίσμα του αστυνομικά. Θέλουμε αυτό το κομμάτι της εταιρείας, πιο απελευθερωμένο από τα βαριά δεσμά που έχει έρθει, και ξέρετε πολύ καλά ότι είναι βαριά τα δεσμά και εσείς πολλές φορές το έχετε πει, να πάει στις νέες αγορές. Ποιες είναι οι νέες αγορές? Καθίσαμε και το διερευνήσαμε εδώ και πολλά χρόνια με τον δε πρόεδρο εδώ της Συνομοσπονδίας της Ποσπέλ. Του τα έχω αναπτύξει, του τα έχω συζητήσει, τον έχω παρακαλέσει εδώ και 2 χρόνια να γίνει διάλογος. Επί 1,5 χρόνο συζητούμε. Η Ποσπέρτ, καλός ή κακός και όχι ο πρόεδρος, κλείνεται πάντα και δεν θέλει το διάλογο. Ενώ πάντα της ανέπτυσα το τι θα γίνει, πώς θα γίνει και πώς πρέπει να πάμε και να έρθει η Ποσπέρτ να μου βάλει τους δικούς της όρους, καλούς ή κακούς για τα εργασιακά, τι θέλει να προφυλάξει κλπ. Αντί αυτού, όλο αυτό τον καιρό είχε κλειστεί στο εμείς δεν θέλουμε θυγατρική, με αρνητισμό απόλυτο, όχι ο πρόεδρος, αλλά η νοοτροπία μέσα που υπάρχει, και εξ αυτού του λόγου δεν μπορούσαμε ποτέ να φτάσουμε σε ένα συμπέρασμα. Τι λέτε? Ναι, γιατί πιστεύω ότι ο πρόεδρος είναι πιο μπροστά και πιο κοντά σε αυτό που είναι να διαφυλάξουμε την ΕΡΤ στο μέλλον και να την ενισχύσουμε από ότι κάποιοι που έχουν άλλες νοοτροπίες μέσα στο ίδιο μαγαζί. Εν πάση περιπτώσει, για να επιστρέψω. Στην θυγατρική λοιπόν εταιρεία δεν θα αναπτυχθούν μόνο αυτά τα κανάλια που έχουν δημόσιο σκοπό και διαφυλάσσεται δια του νόμου αυτό, απολύτως, ότι έχουν δημόσιο σκοπό, άρα και ανταποδοτικό, άρα δεν θα μπει για αυτά. Αλλά θα πάμε στο IPTV, ξέρετε καλά τι είναι το IPTV, είναι το Triple Play. Ήδη στην αγορά έχω όχι μόνο κρούσεις, αλλά εκτενείς συζητήσεις με ομίλους δικτύων που θέλουν μαζί μου να κάνουν προγράμματα και αυτά να είναι από το εμπορικό κομμάτι της ΕΡΤ και από το εμπορικό των όποιων δικτυάδων να απολούνται και να διαθούν να παίρνουν εισοδήματα. Εκεί λοιπόν δεν μπορώ να πάω στο ασφυκτικό πλαίσιο της ΕΡΤ να κάνω δουλειά και να διασφαλίσω περισσότερα χρήματα στην ΕΡΤ, τα οποία δεν τα θέλω για να είμαι ανταγωνιστικός με την έννοια που εσείς το λέτε. Το θέλω γιατί για να μην αυξάνουμε συνέχεια τα χρήματα που ζητούμε από τους Έλληνες πολίτες για να κάνουμε τη δουλειά μας. Όσο περισσότερα έσοδα θα μπορέσει στο μέλλον να έχει από εμπορικές δραστηριότητες αυτού του τύπου που σας περιγράφω, τόσο λιγότερο θα ζητούμε αυξήσεις ανταποδοτικού τέλους εις βάρος του Έλληνα πολίτη.